Δεν είναι, ήταν από μια πολύ ωραία ερμηνεία. Και όπως πολύ σωστά είπες, εκτός από ευφυής ή το κεντρικοφυής, και είπε να κάνει το συνδυασμό των δύο. Και πέτυχε. Επίσης η Αυστρία ήταν η νικήτρια επικοινωνιακά. Αυτό ήταν κάτι που το πιάσαμε. Ξεγελαστήκαμε από την επικοινωνιακή επιτυχία της Ελλάδος, πρέπει να πούμε. Να αποδεχθούμε το ότι δεν προβλέψαμε σωστά σε ό,τι αφορά την κατάληξη της ελληνικής. Περιμέναμε κάτι παραπάνω, μα και όλοι το περίμεναν εδώ. Είχαμε ανέβει και στα στοιχήματα. Η Emily De Forest, η περσινή νικήτρια, είναι εκείνη η οποία παραδίδει στη νικήτρια το βραβείο. Τη ρωτάει αν έχεις να πεις κάτι. Λέει, αυτή τη βραδιά είναι αφιερωμένη σε κάθε έναν ο οποίος πιστεύει σε ένα μέλλον με ειρήνη και ελευθερία. Κάθε είδους ελευθερία. Ξέρετε ποιοι είστε. Είμαστε ενωμένοι και είμαστε ασταμάτητοι. Αυτά είπε η Κοντσίτα. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να κάνουμε σιγά σιγά και εμείς τον επίλογο. Δεν είναι έτοιμη ακόμα να τραγουδήσει το τραγούδι. Θα προσπαθήσουμε να μην μιλήσουμε πάνω στο τραγούδι. Εννοείται. Θα σας πούμε λοιπόν ένα μεγάλο ευχαριστώ για την παρέα. Βεβαίως, είδαμε τους δύο ημιτελικούς. 37 διαφορετικά τραγούδια βρέθηκαν στη σκηνή, στην πιο ωραία σκηνή της Eurovision, σε μια εξαιρετικά φιλόξενη πόλη. Είμαστε έτοιμοι. Σας ευχαριστούμε θερμά. Είναι η ώρα να πω, Γιώργο, σε ευχαριστώ πολύ. Μαρία, εγώ σε ευχαριστώ. Ευχαριστούμε όλους όσοι εργάστηκαν στην Αγία Παρασκευή και όσους επί μήνες εργάστηκαν για την πορεία του Rise Up, το σύνολο της ελληνικής αποστολής με επικεφαλή στη Σίνια Κούσουλα. Σας ευχαριστούμε θερμά για την ακρόαση, την τηλεθέαση ή την τηλεοψία. Ήσασταν ένα υπέροχο κοινό, λέει η Λίζερ. Χειροκροτήστε τους εαυτούς σας, σας αξίζει. Η Κοντσίτα ανεβαίνει στη σκηνή, είναι έτοιμη να λάβει τη θέση της. Ξαναγεννημένη σαν τον Φίνικα, Rise Like a Phoenix, το τραγούδι που χαρίζει στην Αυστρία την δεύτερη νίκη της στο διαγωνισμό. Λοιπόν, ο διαγωνισμός έφτασε στο τέλος του. Ένα τελευταίο πράγμα θέλω να μας πούνε. Τι θέλουν να πούν?